Γεια σας gamers, Λέγατοξ εδώ και σήμερα παίζουμε λίγο PvP στο Bad Lion και έχω δύο σημαντικά topics. Το ένα topic είναι το intro μου και να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Nas Graphics που μου έφτιαξε το intro. Ναι, και αν θυμηθώ θα βρίσκεται το κανάλι του στην περιγραφή, αν θυμηθώ πάντα. Και ναι, αυτό το πρώτο topic, να σας πω κιόλας ότι αν δεν έχω στην περιγραφή το κανάλι του, θα το έχω στο βίντεο με το intro. Γιατί σήμερα νομίζω δεν είδατε. Δεν ξέρω πότε βλέπετε αυτό το βίντεο. Ναι, αυτό ήταν ένα σημαντικό topic. Το άλλο σημαντικό topic, μιας και τελείωσαν τα daily uploads, είναι το πρόγραμμα. Και θέλω να σας πω ότι σας είχα πει ότι μπορούσε να έχει κρατήσει και μέχρι του Αγίου Γιαννιού, ναι, okay, την Πέμπτη τα daily uploads, αλλά εκείνη η μέρα είχα γιορτή και γενέθλια. Όχι, δεν πειράζει. Είχα γιορτή και γενέθλια και κόσμο και δεν είχα το χρόνο να κάνω όλα αυτά τα καλά τα πραγματάκια. Οπότε ναι, συγγνώμη. Και αυτό με πετυχαίνουν όλοι με μακριά. Και θέλω να βγάλουμε ένα πρόγραμμα. Θέλω να μου πείτε και εσείς συμφωνείτε και να σας πω ότι το πρόγραμμα δεν θα είναι, ξέρω εγώ, Δευτέρα 5 ώρα βίντεο. Θα είναι ένα βίντεο ανά 2-3 ημέρες. Και μπορεί το πρόγραμμα κάποιες φορές να επηρεάζεται από κάποια πράγματα. Δεν ξέρω. Ναι, θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας για αυτό το πράγμα, να σας βολεύει κάτι άλλο. Και επίσης θα βγάλω και ένα άλλο βίντεο, αλλά θα σας πω από τώρα, μάλλον το επόμενο, για τα lives. Γιατί ναι, τώρα θα αρχίσουμε lives. Και αυτός ο server που έπαιζα με το Skiox Survival, τον κλείσαμε. Ναι, θα σας πω σε άλλο βίντεο, θα κάνω ένα βίντεο μόνο και μόνο γι' αυτό. Μάλλον εσύ. Ναι, και δεν πειράζει, πάμε να παίξουμε άλλο λίγο. Και αυτά ήταν κυρίως τα topics που ήθελα να σας πω. Για αρχή το είχα βγάλει μόνο και μόνο για να σας πω για το πρόγραμμα. Ναι, και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Nas Graphics ξανά. Ναι, τσεκάρετε το κανάλι του. Nas Graphics λέγεται το κανάλι του. Εντάξει, προφανώς. Και αυτός μας έχει λίγο easy. Και το φίλαρα. Ναι, μας πήρα. Πάμε να παίξουμε ένα-δύο περίπου. Ναι, αυτά ήταν τα topics. Και έρχονται οι καινούριες σειρές. Και μία από αυτές θα αργήσω λίγο να κάνω. Θα σας εξηγήσω γιατί. Θα είναι, πώς το λένε, αυτό δεν το πάρουμε. Ναι. Μία από αυτές τις σειρές θα είναι Crazy Walls, που δεν θα είναι σειρά, αλλά θα είναι στα mini games. Δεν το έχω κάνει record. Μισό λίγο να δω κάτι. Sorry. Ναι, αυτά γενικά. Και ναι, και για το πρόγραμμα, όσο αφορά το πρόγραμμα, τώρα μπορεί να σας φανεί λίγο χειρότερο που θα κάνω λιγότερα βίντεο και εγώ το έχω συνηθίσει, να σας πω την αλήθεια, να κάνω daily uploads και πρέπει να παίξουμε λίγο ακόμα. Και όλη αυτή τη διαδικασία με το edit και όλα αυτά, αλλά σκεφτείτε ότι θα έρχονται βίντεο πιο μεγάλα. Πήγα να πω θα τα βλέπετε πιο μεγάλα. Θα βλέπετε πιο μεγάλα βίντεο, πιο ωραία στο edit, με πιο καλή ποιότητα. Θα δουλέψω λίγο πιο πολύ το edit τώρα που θα έχω πιο πολύ χρόνο. Για να μην θα έχω αρκετό χρόνο. Θα βγάζω ένα βίντεο, θα κάνω ένα record τη μέρα και edit και render το άλλο. Έτσι θα έχω το χρόνο να κάνω πολύ καλό edit. Ναι. Και μας πήρε μάλλον. Και δεν ξέρω γιατί χώνομαι γιόλο. Και πάντα τρώω τον κάπλα με αρχή. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας αρέσει, κάντε ένα like και ένα subscribe για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο. Και να στείλετε να δω και φίλοι σας. Σε αυτό πάμε να μάθουμε την επόμενη φορά. Τα λέμε.